Είναι προφανές ότι όλοι ζητούν την προκοπή και την ανάπτυξη της Θεσσαλονίκης και μάλιστα σε αντίθεση από τη συνέχιση της βύθισής της, όπως βλέπουμε σήμερα. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με δύο βασικές κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση είναι να γίνει η άρση των εμποδίων που μας οδήγησαν στη βύθιση και αυτά τα εμπόδια είναι η αποτροπή επενδύσεων με περιορισμούς χρήσεων στη Δυτική Θεσσαλονίκη, η αποτροπή των χαρατσιών πάλι στις 850 επιχειρήσεις στη Δυτική Θεσσαλονίκη, η εγκαθίδρυση χρήσεων γης στο δυτικό θαλάσσιο μέτωπο που σήμερα δεν υπάρχουν και η αξιοποίηση των κενών κτηρίων του 1 εκατομμυρίου τετραγωνικών μέτρων που είναι η πρίκα της Θεσσαλονίκης. Και τι κάνουν οι τοπικοί σε όλα αυτά? Μέχρι στιγμής βλέπουμε σιωπή. Και τι μπορεί να γίνει αμέσως μετά? Να γίνουν τα σοβαρά έργα χωρίς να είναι κρατικοδίαιτα, με συμβάσεις παραχώρησης. Χρειάζεται η πόλη ένα μεγάλο και καινούριο εκθεσιακό, φυσικά δυτικά. Χρειάζεται ένα μεγάλο και διαμπερές υπόγειο πάρκινγκ. Χρειάζεται λύσεις στο κυκλοφοριακό, λύσεις στο θέμα της καθαριότητας. Πώς μπορούν να επιτευχθούν αυτά εάν δεν γίνουν πρώτα η άρση των εμποδίων και μετά η καθίδρυση καινούριων μέτρων?